Γεια σας! Την πρώτη μέρα που... κόλος. Ηχογράφηση vlog ημέρα 1. Τι μέρα είναι? Ημέρα 0. Μέρα 0. Ναι, ισχύει. 29 Ιουνίου. Πάμε. Head. Ανοιχτό head. Φτηνό head. Καλώδιο. Καλώδιο. Κι άλλο Καλώδιο. Καλά. Μικρόφωνο Tom και μικρόφωνο Tom. Δεν φαίνονται, αλλά η Moongel. Και ένα drum key πρέπει να έχει. Σκατά έχει. Το πλήρωσα όμως! Για ρίξτε τώρα μια σφαλιάρα να δούμε πώς ακούγεται. Μπαλαντέζα. Έκτος όροφος. Έφυγες. Ημέρα 1. Ξεκινάει πάρα πολύ καλά. Όχι, εντάξει. Τι έχει συμβεί εδώ? Πάνω, ετοιμάζεσαι να ηχογραφήσεις στο Yesterday. Το πιο απαιτητικό μας κομμάτι σε drum. Πώς αισθάνεσαι αυτή τη στιγμή? Έχεις δηλώσεις να κάνεις? Ωραία. Ξανά. Πρώτη μέρα τέλειωσε. Κάργα. Βγάλαμε song. Άσκηση. Things 2. Βγάλαμε Things 1. Things 1 έχω σημειώσει Σούπα. Και βγάλαμε και G-Sharp. Το βγάλαμε? Ναι ρε, μια χαρά είναι το G-Sharp μου. Ημέρα 2. Μούχτα food. Πίτσα. Oh my god! Πώς τον βλέπεις τον καιρό σήμερα? Θα βρέξει? Μάλλον. Μούχτα, τι έχεις εδώ πέρα? Το έχω σημειώσει για τα τραγούδια. Στο song, στο outro, στο take 8 και 9 δεν έχει μετρονόμο. Γιατί ο Πάνος γκάζωνε και είπαμε να κάνουμε κάποια takes χωρίς μετρονόμο. Στο Yesterday, ξέχασα να σβήσω τα takes από το song, οπότε μετράει από το 10 και πάνω. Ούψι πούψι. Στα πεντάρι τι και γράφει στο τελευταίο chorus δεν έχει μετρονόμο. Στο πεντάρι συνέχεια κάνει και γράφω γαμώ τα pops και τα clicks, συγκέρι πάρε άλλο λάπτοπ. Αυτό που έχεις είναι μπαχατέλ. Και 2 kicks και μπαίνει. Σε ποιο σημείο? Πριν το δεύτερο ρεφρέν. Είναι ένα κράτου του. Ναι. Άκου τι έκανε. Αντί για κράκ στο snare, έκανε κλουν στο floor tom. Δηλαδή ανεπίτρεπτο. Και γι' αυτό είπε θέλει κι άλλο, ναι. Και έγραψα και ένα floor tom flam πριν το δεύτερο chorus. Σε παρένθεση, Σούζο. Είμαι η Lady Gaga. Μέρα 3. Τι τραγούδι παίζει? Το τραγούδι. Τι κάναμε? Πρώτη μέρα μπασο record. Πόσα ηχογραφήσαμε? 4. Σε 3 κάτι ώρες. 3, 2. 2. 10. Μούχτα γάτα. Μούχτα γάτα. Μούχτα γάτα. Bottom text. Όχι, Πατίνι vlog.
Εδώ. Αν μου πέσει, συγγνώμη. Η γλυκά Θεσσαλονίκη. Θα πεθάνουμε. Πατίνι vlog. Ημέρα 4. Το μεσημεριανό των πρωταθλητών. Σουβλάκι. Τι μ' Let's vlog it. Vlogging it. We're vlogging it. Αργύρι. Τι ρε, Το ακούσω. έγινε προκολόγο. Το καλοκαίρι μου αρέσει. Γιάννη, πώς πάει η ηχογράφηση? έχω γραφήσει τίποτα. Δεν υπάρχει άγχος. Μούχτα, α, ποιος είναι αυτός? Προσπαθείς να με φέρεις όσο το αντώνει πιο δύσκολη θέση. Ήρθαμε στη μαγευτική πόλη Πέραμο. γιατί πεινάμε. Θα πάω να φάμε. Τι? Πάμε να φάμε. Τι ωραία, τι καλά οδηγάμε. Είναι αυτή η κοτρόνα. Τι, εκεί είναι! Τι μάνα ρε μαλάκα την κοτρόνα λίγο. Δηλαδή εντάξει ρε φίλε. Τι πήρε και... Τι στη μάνα ρε μαλάκα. Μπράβο ρε πάνω. Κάτσε σε πατήσω λίγο τώρα. Ωραία, δύο όμορφα αγόρια με δύο όμορφες μπλούζες. Τι κάναμε παιδιά μόλις? Φωτογράφηση με την Αγκούρια με μπλούζες. Φωτογράφη, ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε, γεια. Κωνσταντίνε, θες να είσαι στο επόμενο κουκούμπα vlog? Ναι, ναι! Πανέμορφο είναι. Φεύγοντας vlog. Φεύγουμε. Πού πάμε? Καινούριος κουκούμπο ενισχυτής. Μπορείς, κοίτα, έχει 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 πράγματα μπορείς να γεμάσεις. Και ένα κουμπάκι. 2-3 κουμπάκια. 3 κουμπάκια και πίσω πρέπει να έχει και ένα on-off. Ναι, ορίστε, αυτό είναι. Πόσο κουμπιά έχει ο ενισχυτής? Πάνω από 10. Να σε πω ρε, επειδή θέλω να δω λίγο για τον φάκελό μου κάτι. Ποιος φάκελος είναι? Northwood. Πού αυτό? Α, αυτός εδώ. Επειδή παίζεις όχι καλή. Guitar setup. Κικάρα. Κικάρα. Δύο μικρόφωνα γιατί είμαστε swag. Swag. Ναι. Είναι τυμπον φτηνό. Τύμπον φτηνό. Κιθάρα. Εξίσου φθηνή. Να βάλω να ακούσουμε το Lemonade. Ναι, για βάλε. Αγαπητοί subscribers μου, δεν ξέρω αν το έχετε καταλάβει, αλλά έχει ζεστή. 6 months later. Το Κουκούμπο Vlog συνεχίζεται ένα μήνα μετά, 2 Οκτωβρίου και πρώτη μέρα των Vocal. Και ήρθε η στιγμή να κάνω record το Hip Hop, το οποίο έχει αρκετά νευριασμένα vocals. Και χρειάζομαι κάτι που θέλω να κάνεις κάτι να με νευριάσει. Είμαι έτοιμος! Attention everybody, I have a special announcement. Σας το timing ρε μουχτά. Attention everybody, I have a special announcement to make. Το vlog συνεχίζεται στο Κουκούμπο Studio. Συνειδητοποίησαμε ότι έπρεπε... δεν φαίνεται τίποτα. Συνειδητοποίησαμε ότι τα vocals πρέπει να ηχογραφηθούν κάπως πιο επαγγελματικά. Οπότε έχουμε μια απίστευτα επαγγελματική κάρτα ήχου εδώ πέρα, στην οποία έχουμε κουμπώσει ένα απίστευτα επαγγελματικό μικρόφωνο με ένα απίστευτα επαγγελματικό pop filter, και μπορείτε να δείτε όλο το επαγγελματικό room treatment που υπάρχει
Εδώ πέρα και εδώ είναι όλοι οι επαγγελματίες. Μαλάκα, είναι 2024. Πάμε να βρεθούμε με τον άνθρωπο ο οποίος θα είναι υπεύθυνος για την εικονογράφηση του δίσκου. Τον Γιώργο Μπογιατζή, @Babiki στο Instagram. Είναι φοβερός, είναι ο καλύτερος. Δώστε του λεφτά. Τώρα θα κάνουμε transition και θα βρεθούμε στο τέτοιο. Ναι, έχεις δίκιο. Τα λέμε! Ο Γιάννης απλά τηλεμεταφέρθηκε από την άλλη μεριά. Κάτι έτσι ρε παιδί μου, εδώ πέρα θα καίγεται αυτό στην άκρη. Ναι. Και στο κέντρο θα βάλουμε το χαρακτήρα Τη μας. μελαγχολική φιγούρα μας. Γιώργος Μπο, best in the world. Πάω στο στούντιο. Έχω γράψει. Το vlog ξεκινάει με κοντομάνικα και τελειώνει με μπουφάν. Winter. Γεια. Σήμερα είναι Δευτέρα 15 Ιανουαρίου. Τα vocals ολοκληρώθηκαν. Εντάξει, έχω μείνει μερικά ακόμα πραγματάκια. Ας πούμε, σε ένα τραγούδι πρέπει να γκάριξουμε όλοι μαζί. Πίσω μας βρίσκεται ο Πατοσερή. Assistant, mixing, director. Το Director. μου τραγούδι έχει 16.000 προβολές. Θέλουμε να κάνουμε και άλλα tracks. Από σένα, οκ, ναι, γιατί όχι. Λοιπόν, να σκεφτούμε στρατηγικά. Πρώτα απ' όλα κάτσε να κάνουμε. Επίσης να ήταν καλό αυτό. Κάναμε 2. Bro, pass me the aux. It's final yesterday mix time. Το πρώτο single ήταν το Yesterday, λογικά, ροκολάκια μου. Το δεύτερο single θα είναι το και το τρίτο single θα είναι το το τέταρτο δεν θα βγάλουμε. Το album θα βγει στις... Δεν είμαστε σίγουροι ακόμη για ημερομηνία. Κάντε μας follow στο Spotify και στα Apple και όπου ακούτε τη μουσική σας. Subscribe στο YouTube και μην ξεχάσετε φυσικά να βαρέσετε το καμπανάκι. Λάθος κάμερα. Χαμό.